Αυτή τη φιγούρα, παιδιά, την περίμενα πολύ καιρό για να κυκλοφορήσει. Good Smile Company Moderoid Golion. Επιτέλους θα αποκτήσω την πρώτη μου Voltron φιγούρα. Όσοι είστε γεννημένοι το 80 θα γνωρίζετε πολύ καλά αυτό το χαρακτήρα. Αυτό εδώ είναι Model Kit, που σημαίνει θα πρέπει να το συναρμολογήσεις από την αρχή. Ορίστε και τα πλάγια του κουτιού. Εδώ Voltron. Εδώ τα λιοντάρια. Εδώ μια ωραία φωτογραφία από το πρόσωπο του Voltron. Και στην πίσω πλευρά θα δούμε τη φιγούρα αλλά και τα λιοντάρια. Και εδώ μέσα, παιδιά, βλέπουμε τα περιεχόμενα του κουτιού, βλέπουμε τις καρτέλες. Όλα αυτά, παιδιά, πρέπει να συναρμολογηθούν. Εμένα θα μου πάρει αρκετές ώρες, ίσως και μέρες, δεν ξέρω πόσο θα ασχοληθώ, αλλά για εσάς θα περάσουν μόνο μερικά δευτερόλεπτα. Αυτές εδώ είναι οι οδηγίες και εδώ έχουμε και αυτοκόλλητα. Λοιπόν, πάμε τώρα μία στο στούντιο να δούμε τα λιοντάρια. Και εδώ έχουμε όλα τα λιοντάρια έτοιμα, συναρμολογημένα, μαζί με τα αξεσουάρ τους. Όπως βλέπετε, έχουμε βάψει άσπρα τα όπλα, τα έχουμε χρωματίσει κιόλας. Αυτά εδώ ήταν σκέτο γκρι, όπως έχουμε χρωματίσει και τα πόδια των λιονταριών. Τα πόδια ήταν γκρι, εμείς τα κάναμε άσπρα για να είναι cartoon accurate. Οπότε μπορούμε να βάλουμε φυσικά στο στόμα τα όπλα και να είναι κάπως έτσι. Και θα σας δείξω λίγο ένα-ένα όλα τα όπλα που τα βάψαμε. Αυτό είναι το καλό με τα model kits. Μπορείς να τα βάψεις και να τα κάνεις όπως θες εσύ. Αυτά είναι για τη μορφή του Voltron. Τη σπαθιά ενώνονται και αυτά είναι βαμμένα, όπως και αυτό είναι βαμμένο. Εδώ η λεπίδα, βλέπετε, και αυτό εδώ είναι βαμμένο. Δείτε και τα υπόλοιπα όπλα. Ωραία βγήκαν. Και αυτό εδώ. Και αυτό το κομμάτι είναι για την μορφή του Voltron. Να φέρω μέσα για σύγκριση μεγέθους τον Legends Class Beachcomber. Να δείτε λίγο μια διαφορά μεγέθους με τα λιοντάρια. Βλέπετε εδώ. Και την Dinobot Slash. Και δίπλα στο μαύρο το λιοντάρι. Ας δούμε λίγο και τα λιοντάρια από κοντά. Η Smile Good Company έκανε πολύ καλή δουλειά με αυτό το model kit. Είναι αρκετά κοντά στο καρτούν τα λιοντάρια, ακόμη και ο ίδιος ο Voltron. Φυσικά τώρα μιλάμε για ένα model kit που κόστιζε 35 ευρώ, αλλά μαζί με τα μεταφορικά και το τελωνείο έβγαινε γύρω στα 70 ευρώ. Πολύ καλή τιμή πάντως. Εδώ ανοίγει και το στόμα, το κεφάλι περιστρέφεται, κουνιέται αριστερά δεξιά, κουνιέται πάνω και κάτω. Εδώ τα πόδια περιστρέφονται. Έχουμε κίνηση και εδώ, αλλά και κάτω στα νύχια.
Το ίδιο και με τα πίσω τα πόδια. Έχουμε και περιστροφή ακριβώς εδώ, λύγισμα εδώ και λύγισμα και εδώ πέρα. Και φυσικά η ουρά λυγίζει πάνω κάτω από τη βάση και λυγίζει και από αυτό εδώ το σημείο. Να δούμε λίγο και το κόκκινο το λιοντάρι. Είναι ίδιο με το πράσινο. Και εδώ το κεφάλι περιστρέφεται. Κινείται λίγο αριστερά και δεξιά και λίγο πάνω κάτω. Φυσικά ανοίγει και το στόμα. Εδώ το πόδι περιστρέφεται πάνω κάτω. Λυγίζει εδώ. Και λυγίζει και κάτω εδώ στα νύχια. Το ίδιο και με το πίσω το πόδι. Λυγίζει και εδώ, λυγίζει και εδώ. Η ουρά λυγίζει σε δύο σημεία. Έχουμε περιστροφή εδώ και έχουμε αυτήν την κίνηση που είναι για τα χέρια του Voltron. Οπότε το κόκκινο λιοντάρι έχει την ίδια άρθρωση με το πράσινο. Και να δούμε λίγο και το μπλε λιοντάρι. Πανέμορφο και αυτό. Είχε και αυτό αυτοκόλλητα όπως και τα υπόλοιπα. Στα μάτια μπαίνουν αυτοκόλλητα, αυτά εδώ πέρα είναι αυτοκόλλητα, αυτό εδώ πέρα το green αυτοκόλλητο. Βέβαια μπορούσες να βάλεις και τα νούμερα εδώ πέρα πάνω στα λιοντάρια, αλλά εγώ δεν τα έβαλα γιατί στο καρτούν δεν είχαν νούμερα τα λιοντάρια εδώ πέρα πάνω στην πλάτη τους. Τέλος πάντων, και εδώ το κεφάλι λυγίζει πάνω κάτω από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο. Λυγίζει και από εδώ πέρα από το λαιμό. Φυσικά το στόμα ανοίγει. Δεν έχουμε περιστροφή του κεφαλιού. Εδώ το πόδι του περιστρέφεται. Λυγίζει από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Λυγίζει και εδώ πέρα κάτω στα νύχια. Το ίδιο και με το πίσω το πόδι. Έχουμε λύγισμα και εδώ στην ουρά. Και εδώ το σώμα λυγίζει αριστερά και δεξιά και δεν έχει καμιά άλλη κίνηση. Σε γενικές γραμμές έχουν καλή άρθρωση τα λιοντάρια για αυτό το μέγεθος που έχουν. Λοιπόν, πάμε τώρα να τα ενώσουμε και να δημιουργήσουμε τον Voltron.
Και εδώ έχουμε τον Voltron ενωμένο με όλα τα λιοντάρια. Παιδιά, δείχνει πανέμορφος. Άμα τον βλέπατε από κοντά, δείχνει υπέροχος. Επιτέλους βλέπουμε έναν Voltron με άσπρα πόδια. Φυσικά το μόνο μη cartoon accurate είναι τα άσπρα πόδια των λιονταριών που φαίνονται εδώ πέρα. Προφανώς δεν γίνεται να τα κρύψουν αυτά εδώ, οι φιγούρες είναι πολύ μικρές. Θα έπρεπε να μας είχαν δώσει κάποια έξτρα αξεσουάρ για να φαίνονται εδώ πέρα τα λιοντάρια μόνο πράσινα και μόνο κόκκινα. Αλλά εντάξει, μπορώ να ζήσω με αυτό γιατί το άσπρο δείχνει πανέμορφα επάνω του. Όλες οι άλλες εταιρείες που σου πουλάνε κάτι Voltron με 600-800 ευρώ, ξέρω εγώ, έχουν ασημή πόδια, γενικώς έχουν παντού ασημή, το οποίο δεν είναι cartoon accurate. Ο Voltron στο cartoon είχε άσπρα πόδια. Τέλος. Κοιτάξτε λίγο και το πρόσωπό του από κοντά. Φοβερό head sculpt, πάρα πολύ μου αρέσει. Φυσικά έχουν μπει και τα απαραίτητα αυτοκόλλητα παντού στη φιγούρα. Παιδιά, δείχνει καταπληκτικός. Φυσικά τοποθετήσαμε τα μεγάλα τα κεφάλια για να έχει καλύτερη σταθερότητα η φιγούρα και γενικώς να φαίνεται λίγο πιο ωραία. Κοιτάξτε, μεγάλη διαφορά. Ναι παιδιά, δείχνει φοβερός, πανέμορφος. Το μόνο θεματάκι που βρήκα σε αυτό το model kit είναι αυτό εδώ. Ξεκουμπώνει πάρα πολύ εύκολα από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Βέβαια, εδώ αν βάλουμε βερνίκι νυχιών, πιστεύω θα σφίξει εδώ πέρα και θα κουμπώνει πιο σφιχτά και δεν θα ξεκουμπώνει έτσι εύκολα. Κατά τα άλλα, το model kit παιδιά είναι φανταστικό, πάρα πολύ όμορφο. Επίσης, εννοείται μπορείτε να βάλετε τα σπαθιά και όλα τα όπλα του εδώ στα χέρια του. Έχουν προεξοχές τα σπαθιά και τρύπες τα σαγόνια των λιονταριών. Το πιάνει πάρα πολύ άνετα όλα τα όπλα του. Όσο για την ασπίδα, θα προτιμούσα να ξεκουμπώνω με αυτό εδώ. Θα την κουμπώσουμε έτσι εδώ και μετά να κουμπώσουμε την ασπίδα έτσι, και είναι κάπως έτσι. Φυσικά τώρα δεν θα τον ποζάρω, αλλά παίρνετε μια ιδέα. Έχει και αυτό το σπαθί, το οποίο είναι διπλό. Μπορούμε να τα βάλουμε είτε ξεχωριστά είτε να τα βάλουμε και ενωμένα. Επίσης δείχνουν πάρα πολύ ωραία επάνω του. Πάμε τώρα λίγο να δούμε και την άρθρωση της φιγούρας. Το κεφάλι περιστρέφεται, μπορεί να κοιτάξει εντελώς προς τα πάνω, φανταστικό αυτό παιδιά. Μπορεί να κοιτάξει προς τα κάτω και έχει μια ωραία κλίση αριστερά και δεξιά. Αυτά τα φτερά μπορούμε να τα κλείσουμε προς τα πίσω ή να τα διπλώσουμε από εδώ. Φυσικά δεν χρειάζεται γιατί έτσι ήταν ο Voltron και στο cartoon. Τα χέρια περιστρέφονται πλήρως, έρχονται πάνω και από αυτό το σημείο αλλά και από αυτόν εδώ πέρα το σύνδεσμο. Θα το καταλάβετε άμα δείτε τη φιγούρα από κοντά. Έχουμε περιστροφή εδώ στο χέρι, λύγισμα εδώ στον αγκώνα, περιστροφή εδώ στο χέρι και εννοείται τα στόματα των λιονταριών ανοιγοκλίνουνε και φυσικά έχουμε μια κυκλική κίνηση εδώ στο κεφάλι των λιονταριών. Έχουμε περιστροφή από το θώρακα, από ψηλά δηλαδή, και έχουμε και ένα λύγισμα προς τα μπροστά από αυτό εδώ πέρα το σημείο. Δεν ξέρω αν φαίνεται, τώρα το βλέπετε καλύτερα. Οπότε λυγίζει αρκετά προς τα μπροστά. Πολύ καλή άρθρωση μέχρι στιγμής.
Το πόδι έρχεται μπρος ως εδώ, πίσω ως εδώ, πλάγια, περιστροφή από εδώ πέρα ψηλά στους μυρούς, έχουμε διπλό σύνδεσμο στο γόνατο, δεν έχουμε περιστροφή εδώ πέρα κάτω, αλλά το πόδι κινείται προς τα κάτω, κινείται προς τα πάνω και έχουμε πάρα πολύ ωραίο σπάσιμο αστραγάλου και από αυτό εδώ πέρα το σημείο, αλλά και από τα κεφάλια των λιονταριών. Το μόνο μειονέκτημα στην άρθρωση του Voltron είναι ότι δεν έχει butterfly σύνδεσμο. Άμα είχε butterfly σύνδεσμο θα είχε τέλεια άρθρωση, αλλά δυστυχώς δεν του δώσανε για κάποιο λόγο. Η φιγούρα είναι 20 εκατοστά ψηλή, περίπου στις 8, κάτι ίντσες. Και μια σύγκριση μεγέθους, εδώ θα τον δούμε δίπλα στο McFarlane Toys Comic Flash και δίπλα στον Mattel Masters of the Universe Revelation He-Man, και οι δύο αυτές οι φιγούρες είναι 7 ίντσες. Δίπλα στο Leader Class Studio Series Concept Art Megatron, βλέπετε τη διαφορά μεγέθους. Και τέλος δίπλα στον Metal Club Muscle Bear Voltron. Εντάξει, τεράστια διαφορά μεγέθους, αλλά κοιτάξτε, αυτός ο Voltron έχει ασημένια πόδια και γενικώς οπουδήποτε αλλού θα έπρεπε να είναι άσπρος, είναι ασημή. Βέβαια αυτοί έχουν κρύψει πολύ καλά αυτά εδώ πέρα τα σημεία. Εδώ που βλέπετε άσπρα, αυτοί εκεί πέρα τα έχουν ασημή, αλλά τα έχουν κρύψει αρκετά καλά. Βέβαια εννοείται το έχουν κρύψει πολύ καλά γιατί οι φιγούρες είναι πολύ μεγαλύτερες. Αλλά εντάξει, εγώ θα μπορούσα να ζήσω με αυτό γιατί είναι και μικρή φιγούρα, αλλά είναι και αρκετά cartoon accurate. Τελικά συμπεράσματα, παιδιά, είναι τρομερό model kit, σας το συνιστώ να το αγοράσετε, είναι και φθηνό. Βέβαια εγώ το αγόρασα κατευθείαν από την Ιαπωνία, από ιαπωνικό site, κόστιζε γύρω στα 35 ευρώ, αλλά με τα μεταφορικά μέσα και το τελωνείο βγήκε γύρω στα 70, αλλά και πάλι θεωρώ ότι είναι καλή τιμή. Αξίζει να μπείτε στον κόπο να το βάψετε, όπως να βάψετε και τα όπλα, θα το κάνετε πολύ πιο cartoon accurate. Εκτός από ένα θεματάκι που βρήκα που σας έδειξα εκεί πέρα πίσω στη μέση, δεν έχει κάποιο άλλο ιδιαίτερο θέμα. Θα ήθελα να είχε butterfly σύνδεσμο, αλλά και με την άρθρωση που έχει τώρα μπορείτε να του δώσετε πολύ ωραίες δυναμικές πόζες. Προσοχή στο πώς θα κόβετε τα κομμάτια από τις καρτέλες, ειδικά στις ουρές, επειδή είναι πολύ ψηλά τα κομμάτια σε κάποια σημεία. Δεν είναι δύσκολο model kit, εάν ασχοληθείτε θα το τελειώσετε σε 2 μέρες. Από μένα είναι ναι, αξίζει, αγοράστε το. Αυτό ήταν το review μου του Good Smile Company Moderoid Golion. Μείνετε συντονισμένοι, ακολουθούν φωτογραφίες του προϊόντος. Στηρίξτε το κανάλι αφήνοντας ένα σχόλιο και κάνοντας μία εγγραφή. Ακολουθήστε και τη σελίδα μου στο Facebook, γιατί ποστάρω σχεδόν καθημερινά νέα φιγούρων δράσης. Link θα βρείτε στην περιγραφή του βίντεο. Από μένα και τον Στέφανο, να έχετε μία όμορφη μέρα. Γεια χαρά!